Supermarket Haul ή αλλιώς τι πήραμε 47 και 62 σε αυτές τις σακούλες από Aldi στην Ολλανδία. Και η απόδειξη. Λοιπόν, εγώ κάνω supermarket hopping. Όσοι με ξέρουν ότι πάω και επιλέγω, δηλαδή, άλλα θα πάρω στο Aldi, άλλα θα πάρω στο Lidl, άλλα στο Albert Heijn. Αυτό το έκανα και στην Ελλάδα. Κρέατα εννοείται και γαλακτομικά παίρνω Albert Heijn, από Lidl παίρνω άλλα πράγματα και αυτά. Και αν βρω στο Aldi που βρήκα καλές προσφορές σε λαχανικά, τα παίρνω από εκεί. Γενικά παίζουν πολλές προσφορές στην Ολλανδία. Απλά θα πρέπει να τις κυνηγάς. Σήμερα π.χ. στο Aldi είχε πολύ ωραία λαχανικά και πολύ καλές τιμές. Οπότε τα πήρα από εκεί. Σήμερα τα παίρνω από Albert Heijn. Είναι πολύ Lidl. Εντάξει, κρέατα δεν θα πάρω από εδώ, ούτε γαλακτομικά. Πριν ξεκινήσω το βίντεο, να πω ότι το συγκεκριμένο βίντεο είναι αφιερωμένο στην κουμπάρα μου. Εγώ δεν πρέπει να κάνω τέτοιο βίντεο. Απλά το κάνω μόνο και μόνο γιατί η Λικούλα, σε προσπάθειά τη να με πείσει να μην έρθω Ολλανδία, ένα από τα αρνητικά που μου έλεγε ήταν και αυτό, ότι το σούπερ μάρκετ είναι πολύ πιο ακριβό. Και τη τα έλεγα, τα εξηγούσα και επέμενε. Οπότε αυτό το βίντεο να δει τι ακριβώς, ότι αυτά που του έλεγα ισχύουν. Αλλά όπως προείπα, εννοείται πως πρέπει να κυνηγάς και τις προσφορές. Μπορεί τα αντίστοιχα προϊόντα, αν τα παίρνω ξεκάθαρα από Albert Heijn χωρίς προσφορές, να μου ήταν η διπλάσια τιμή. Λοιπόν, ξεκινάω. Ήθελα να πάω εντωμεταξύ στο Action να πάρω κάτι άλλο, να φτιάξω κάτι άλλο για φαγητό. Αλλά είχε σπανάκι, 500 γραμμάρια από ένα σακού, όχι ψέματα. 350 γραμμάρια νομίζω το ένα, πόσο είναι, ναι, 350 το ένα, πήρα 3 σακουλάκια. Μαντέψτε ποιο θα φτιάξει στο ανακόπιτο. Ναι. Τι να κάνω, συνεχίζω, αβοκάντο 700 γραμμάρια, τις τιμές τις γράφω πάνω γιατί δεν τις θυμάμαι απ' έξω να σας τη λέω, ενώ γυρίζω το βίντεο. Αυτό είναι λες και έχω πάει σε αμερικάνικο σούπερ μάρκετ, 1,5 κιλό, XXL, νεκταρίνια, γίνονται πάρα πολύ νόστιμα, μόλις ψηθούν λίγο ακόμα. Με την επιτυχία να τα τρώμε συνέχεια. Κρεμμύδι. Πάει η πρώτη σακούλα. Ρόκα. Έχω πάρει ένα ωραίο μεγάλο μπολ, θα σας το δείξω κάποια στιγμή, που βάζω μέσα λιμμένη καθαρή σαλάτα, πράσινη και λόλα. Οπότε παίρνω κάθε μέρα από εκεί, φτιάχνω επιτόπου σαλάτα, δεν χρειάζεται να κόβω να πλένω κάθε μέρα. Φρέσκο κρεμμύδι. Πάπρικα, όπως τη λένε οι Ολλανδοί, πιπεριές. Κεράσια. 350 γραμμάρια, κεράσια, ψωμί από το δικό του φούρνο, όπως στο Lidl που το κόβεις, ολικής, πολύ νόστιμο, πολύ πιο ωραίο από τα συσκευασμένα που θα βρεις στο ράφι. Εντάξει, κατεψυγμένο και αυτό είναι, δεν το πλάθουνε, καμία σχέση με τους ελληνικούς φούρνους, αλλά οκ. Ανεβάζει λίγο την ποιότητα, τέλος πάντων. Σκόρδο, το κακό το μάτι, καμάσω ένα και ένα εδώ. Αυτό το συζητούσα με την αδερφή μου και υπάρχει ένα ράφι στο Aldi που σου λέει όλα €1 και το πήρα να καθαρίζω τα μπουκάλια. Και επίσης υπάρχει και ένα section που σου λέει προσφορές της ημέρας, της εβδομάδας, δεν έχω καταλάβει. Και έχει κάτι νασιάτικα και έχει διάφορα μπαχαρικά σε πολύ καλή τιμή. Νομίζω ένα κάτι θα γράψω εδώ το καθένα. Θυμάρι, Persil, δεν ξέρω πώς το λένε στα ελληνικά, δεν ξέρω τι είναι στα αγγλικά, απλά λέω μπαχαρικά είναι πάρε βάλε. Τι άλλο, ναι. Και ένα άλλο που κάτι λέει Italian seasoning, το ιταλικό λέει, καλό θα είναι. Ένα τσάι με κανέλα και μαύρο πιπέρι και ένα fennel seeds. Το πήρα γιατί μου φάνηκε εξειζητημένο, θα το δοκιμάσω και θα μείνει στο ράφι και όλα τα υπόλοιπα. Μετά, 3 σαλάτες, τονοσαλάτες, ήταν στο 1,69. Full πρωτεΐνη, λέει διατροφική αξία α, πολύ καλό. Και 31 γραμμάρια πρωτεΐνη, οπότε λέω, why not. Μπανάνες. Παίρνω μικρά τέτοια γιατί με βολεύουν τα μισόκιλα. Το βάζω ολόκληρο, ντομάτο πολιτός. 400 γραμμάρια ντομάτες. Μπάρες πρωτεΐνης, πολύ καλή διατροφική αξία α, 13% πρωτεΐνη, αλλά πολλές θερμίδες, 329 μία, είναι πολλές, αλλά εντάξει, θα μας τις πάει το της πήρα. Και αυτό ήταν στο section με τα €1 και το πήρα για αυτό το λόγο. Ένα τάπερ ποτέ δεν πάει χαμένο. Αυτά ήτανε. Πείτε μου, σας φαίνεται πολλά, λίγα, δεν ξέρω με την Ελλάδα, με τις τιμές τι παίζει στην Ελλάδα, για κάτι αντίστοιχο. Τα πάμε, φιλάκια.